Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή παρέα με 43 βαθμούς. Πολύ πράγμα. Το μαλλί το κατέβασα τιμή σενή και θα το μαζέψω, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Σας παρουσίασα αυτή εδώ τη τζαντούλα την οποία έφτιαξε για μένα. Και λέω ότι θα τη δείξω στα κορίτσια μου, στα αγόρια μου, δεν είναι δυνατόν να την κρατήσω μόνο για τον εαυτό μου. Σας είπα λοιπόν από κάτω να μου γράψετε σχόλια αν θέλετε να σας δείξω πώς κάνουμε τα κοράλια και τις κοραλομάνες. Λοιπόν, και επειδή πάρα πολύ το θέλατε, εγώ χατήρια δεν χαλάω, το ξέρετε, οπότε θα κάνουμε μαζί σήμερα, στο αυτό το βιντεάκι, τα κοράλια και τις κοραλομάνες, έτσι. Τώρα όσο για τα ψαράκια, είναι γεμάτο το YouTube, δεν νομίζω να χρειάζεται να κάνουμε το ψαράκι, αλλά τα κοράλια και τις κοραλομάνες θέλω να σας δείξω γιατί θέλει μια ιδιαιτερότητα. Αυτό λοιπόν σας είπα ότι το έχω κολλήσει, δεν το έχω ράψει. Είναι αυτή εδώ η κόλλα, η οποία, να βάλουμε το γυαλί, είναι φανταστική. Λέει κόλλα για υφάσματα, κολλάει δέρματα, μαλακά πλαστικά, μάλινα υφάσματα και χαρτιά γρήγορα, με ασφάλεια και μόνιμα. Το σημείο της ένωσης παραμένει ελαστικό, δύναται να σιδερωθεί και να πληθεί με ηλεκτρικό πλυντήριο μέχρι τους 60 βαθμούς. Προκειμένου να κολλήσει τη φάσματα, θα πρέπει πρώτα να κάνετε δοκιμή για το κόλλημα. Αυτό δεν έχει ανάγκη. Οδηγίες χρήση: υγρή κόλληση. Βάζετε λεπτό στρώμα κόλλα στη μία επιφάνεια και πιέζετε μαζί με την άλλη αμέσως. Έτσι. Λοιπόν, και μετά το περιμένουμε 5 λεπτάκια, ούτε 5 λεπτάκια και τελείωσε. Θα σας πω τώρα όμως πώς θα το κολλήσετε πρώτα. Να βγάλω το γυαλί γιατί κάνω τη δασκάλα. Λοιπόν, αφού το βάλουμε πάνω στην τζαντούλα εκεί που θέλουμε, βάζουμε καρφιτσούλες σε όλες τις γωνίτσες και στα ενδιάμεσα που και που, έτσι, σε όλες τις γωνίτσες. Τι κάνουμε λοιπόν, όταν έρθει η ώρα να το κολλήσουμε, αφήνουμε τις σταθερές καρφίτσες κάπου στο κέντρο, σηκώνουμε αυτά και αρχίζουμε να βάζουμε από την πίσω πλευρά κόλλα. Το βάζουμε επάνω και βάζουμε πάλι τις καρφιτσούλες. Στην αρχή τις καρφιτσούλες τις βάλουμε για να ξέρουμε πού θέλουμε να το κολλήσουμε, έτσι. Να τα τοποθετήσουμε δηλαδή. Μετά σηκώνουμε το μισό, βάζουμε από πίσω κολλίτσα σε όλα αυτά τα σκελάκια εδώ, το βάζουμε πάνω και ξαναβάζουμε τις καρφιτσούλες. Το αφήνουμε 10 λεπτάκια και είναι έτοιμη η τσάντα μας. Γιατί δεν παθαίνει κάτι, δηλαδή και νερό να πέσει, είναι ειδική κόλλα αυτή, η οποία δεν έχει ανάγκη. Έτσι. Για να μην, για να μην κάθομαι να ράβω, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, θα σας πω τη λογική του κοραλιού. Θέλω πρώτα να καταλάβετε και μετά να αρχίσουμε να πλέκουμε. Είπαμε θα τα λέμε όλα. Λοιπόν, εδώ ξεκινάμε με κάποιες αλυσίδες. Αυτές οι αλυσίδες εδώ πρέπει να είναι σίγουρα 15 με 16. Γιατί κρατάμε αυτό σταθερό και εδώ πέρα το γυρίζουμε και αρχίζουμε να κάνουμε βουβά. Συνεχίζουμε μετά, πάλι με γαϊτανάκια στον αέρα, πάμε εδώ, οπότε εδώ θέλουμε σίγουρα να έχουμε 7. Οπότε μετά το 7ο υπολογίζουμε πόσο μακρύ θέλουμε να είναι το σκελάκι μας αυτό. Καταλάβατε πώς πάει. Και τι, άλλο ένα μυστικούλι πριν ξεκινήσουμε να το πλέκουμε. Στο πάνω μέρος κάνουμε 3 σκελάκια. Μετά πάμε αντίθετα, δηλαδή εδώ έχουμε 1, υπάρχει λογική δηλαδή, δεν είναι έτσι ό,τι μας έρθει. 1, 2. 1, 2, 1, 3 στο τέλος. Μπορεί να είναι πιο μακρύ αυτό. Όταν γυρίζουμε λοιπόν, ξεκινάμε με 2. 2. Πάμε ανάμεσα σε αυτά και κάνουμε το 1. Πάμε ανάμεσα σε αυτά και κάνουμε το 2. Δηλαδή αντίθετα. Πάμε ανάμεσα σε αυτά και κάνουμε το 1. Καταλάβατε πώς πάει. Δηλαδή στη μια μεριά, εάν υπάρχει το 1, πρέπει μετά να πέσει ανάμεσά τους το 1. Εδώ λοιπόν που έχουμε 2 και 1 πρέπει να πάει ανάμεσά τους το διπλό. Δηλαδή υπάρχει μία λογική. Αυτή θα σας τη δείξω εγώ. Αλλά ήθελα πρώτα να μπείτε σε μία λογική του πώς γίνεται το κοράλι. Έτσι. Αυτό μπορεί να γίνει όσο μακρύ θέλουμε, μόνο που στο τέλος πρέπει να βάλουμε 3 για να φαίνεται ότι είναι η κορυφή του κοραλιού. Και μετά επιστρέφουμε από την αντίθετη πλευρά. Δεν είναι δύσκολο, έχει μία λογική. Είπαμε 1, 2, 1, 2, 1, 2 και από την άλλη πλευρά στα κενά, αντίθετα, βάζουμε, αν είναι 1 και 2, βάζουμε το 2. Και πάει να αλλάξει πάλι. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Μην λέω πολλά, γιατί είπα αρκετά. Λοιπόν, πάμε. Είπαμε ότι στην αρχή, εγώ θα το κάνω με πολυπροπυλένιο για να φαίνεται, έτσι. Εσείς θα το κάνετε με ό,τι νήμα έχετε. Και ό,τι νήμα δεν έχετε έχουμε εμείς. Αλλά θέλω να πω, ό,τι νήμα σας υπάρχει, φτιάξτε το. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Αυτά λοιπόν τώρα τα έχουμε για το κοτσανάκι του. Προσέξτε τώρα. Αυτά είναι το κοτσάνι. Από εδώ και πέρα λοιπόν ό,τι φτιάξουμε είναι το πλαϊνό του κομμάτι. Δηλαδή είναι αυτό. Αυτά ήταν αυτά που βάλαμε για το κοτσάνι το αρχικό. Τώρα λοιπόν βάζουμε όσους πόντους θέλουμε εδώ. Το πόσους πόντους θα βάλουμε εξαρτάται από το πόσο μακρύ θέλουμε να είναι αυτό εδώ. Πάμε λοιπόν να βάλουμε 6. Ναι, 1. Κοιτάξτε εδώ τι κάνω. 2, 3, 4, 5. Όπα, το 5 δεν το κάναμε. Εδώ είμαστε. 6 ξέρουμε ότι έχουμε βάλει. 5, 6. Λοιπόν, πάμε πίσω και κάνουμε βουβά. Θα κάνουμε 5 τώρα, έτσι, αφού κάναμε 6 εδώ. 1, 2, 3, 4, 5. Αυτό το αφήσαμε για το κάτω του μέρος, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Είπαμε ότι δεν μπορούμε να έχουμε λιγότερα από 7 στα ενδιάμεσα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Γιατί το είπαμε αυτό? Γιατί στην επιστροφή θα πατήσουμε εδώ, άρα να έχουμε ένα εύρος να πατήσουμε, έτσι. Λοιπόν, κρατάμε λοιπόν εδώ και πάμε τώρα να κάνουμε το επόμενο. Να βάλουμε 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Αυτά λοιπόν τα 7 είναι για το τσουτσουνάκι μας. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Γιατί γυρίσαμε κιόλας, έτσι. 7 βάλαμε, αλλά γυρίσαμε στο 6. Λοιπόν, το κάναμε το ένα. Πάμε να κάνουμε το άλλο του σκελάκι. Πόσα να βάλουμε? Να βάλουμε εδώ 5. 1, 2, να μην γίνουν ίδια. 3, 4, 5. Τώρα κάνουμε το διπλό. Πάμε να κάνουμε τα 4 τώρα εδώ. 1, αφού βάλαμε 5 θα γίνουν 4. 1, 2, 3, 4. Όταν φτάνουμε εδώ λοιπόν τι κάνουμε? Τώρα κάναμε το διπλό. Το βλέπετε, το μονό το κάναμε. Τώρα κάναμε το διπλό. Ερχόμαστε και δεν πατάμε στην τρυπούλα εδώ που έχει. Εδώ. Δεν θέλουμε αυτή την τρύπα. Θα γίνει τρύπα. Πάμε στο αμέσως προηγούμενο και πατάμε. Και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Είμαστε στο σημείο τώρα που θα κάνουμε το μονό. Το βλέπετε, έχουμε κάνει μονό, διπλό. Πάμε να κάνουμε το μονό. Πόσα να του βάλουμε τώρα? Να του βάλουμε 6. Ας του βάλουμε 6, να μην γίνει πολύ τεράστιο. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4. Καταλάβατε τη λογική? 5, 6. Αφού βάλαμε 6, γυρνάμε και κάνουμε 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Πατάμε εδώ στο προηγούμενο. Αν θέλουμε κάνουμε άριχτο ή βουβό. Ό,τι θέλουμε, αρκεί να το στερεώσουμε στο κεντρικό κομμάτι. Λοιπόν, πάμε τώρα ξανά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Αυτά πρέπει να είναι σταθερά για να μπορούμε, είπαμε, όταν γυρίζουμε από την άλλη πλευρά, όταν θα κατεβαίνουμε δηλαδή, να μπορούμε να πατάμε εδώ να κάνουμε τα αντίθετα. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, κάναμε το μονό, πάμε να κάνουμε το διπλό. Κάναμε τα 7 εδώ. Πάμε τώρα τι να κάνουμε? Να κάνουμε 5. 1, 2, 3. Θα κάνουμε μικρούλι. 4, 5. Γυρνάμε λοιπόν και κάνουμε 4 τώρα. 1, 2. Καταλάβατε τη λογική? 3, 4. Το κάναμε το ένα σκελάκι του. Πάμε. Κάναμε το κάτω σκελάκι. Πάμε να κάνουμε το πάνω. Πόσα να βάλουμε? Να βάλουμε 5 εδώ. 1, 2. Όχι 6 θα βάλουμε για να γίνουν 5. 3, 4, 5, 6 λοιπόν.
Θα γίνουν 5 τώρα. 1. Εγώ θέλω να μπείτε στη λογική και μετά κάνετε ό,τι θέλετε. 1. Όσο πιο μεγάλα, όσο πιο μικρά. 2, 3, 4, 5. Αφήνουμε την τρυπούλα, την κάτω, είπαμε, εδώ δεν πατάμε. Πάμε εδώ και κάνουμε ας κάνουμε ένα άριχτο καλύτερα, να σφίξει καλύτερα. Λοιπόν, πάμε. Εντάξει, το κάναμε και το διπλό. Πάμε να κάνουμε ένα μονό και να κάνουμε και το κεφαλάκι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Να το κάνουμε λίγο μεγαλούτσικο αυτό, οπότε βάζουμε 7 και γυρνάμε στο 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και γυρνάμε στα 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε τρυπούλα αυτή, πάμε δίπλα και κάνουμε ένα άριχτο για να σφίξει και αυτό. Λοιπόν, κάναμε και το μονό. Πάμε τώρα να κάνουμε, βλέπετε πώς μάκρυνε. Πάμε να κάνουμε την κορυφή τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εδώ θα κάνουμε 3 τώρα. Λοιπόν, το πρώτο θα το κάνουμε με 4, δεν πειράζει. 3, 4 και γυρνάμε στα 3. 1, 2, 3. Αυτό το κάναμε μικρούλι. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το διπλανό του. 1, 2, 3, 4, 5 και γυρνάμε στα 4. 1, 2, 3, 4 και πάμε να κάνουμε και το τρίτο, όπου αυτό μπορούμε να το κάνουμε και πιο μακρύ, δεν έχουμε πρόβλημα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Γυρνάμε στα 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Εδώ κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται τώρα. Εδώ έχουμε 3. Μπαίνουμε στο επόμενο, εδώ είναι η τρύπα μας. Μπαίνουμε σε αυτό εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Και έγινε το κεφαλάκι μας. Το βλέπετε πώς βγαίνει. Σταθείτε να το γυρίσω έτσι, να το δείτε καλά. Να το κεφάλι μας, έτσι. Επάνω. Πάμε τώρα αντίστροφα. Εδώ λοιπόν έχουμε 1. Άρα εδώ στο κέντρο θα κάνουμε 2. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε 1, 2. Άντε να κάνουμε και ένα τρίτο. Και εδώ λοιπόν κάπου στο κέντρο των 7. Έτσι. Πάμε τώρα να κάνουμε το μονό. Το διπλό, συγγνώμη. 1, 2, 3, 4. Γυρνάμε στο τρίτο. 1, 2, 3. Πάμε να κάνουμε και ένα με 4. 1, 2, 3, 4, 5, ώστε να γυρίσουμε στο 4. 1. Δεν είναι δύσκολο, είναι η λογική του. Αν μπείτε στη λογική του μπορείτε να κάνετε ό,τι κοράλια θέλετε. 4. Λοιπόν, αφήνουμε την τρύπα αυτή, πάμε εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη και πλέκουμε. Μέχρι να φτάσουμε στο κέντρο από αυτό και αυτό. Εκεί λοιπόν. Τώρα αφού κάναμε το διπλό, προσέξτε να δείτε, κάναμε το διπλό. Έτσι. Εδώ λοιπόν τώρα θα κάνουμε μονό ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Ανάμεσα σε αυτά θα κάνουμε ένα μονό τώρα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Γυρίζουμε στο 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Εντάξει.
Να το. Λοιπόν, πηδάμε την τρυπούλα αυτή, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα άριχτο και το κάναμε και αυτό. Βλέπετε πώς πάει. Να το. Ένα λεπτό να το δείτε, να το γυρίσω εγώ σωστά. Βλέπετε πώς πάει. Εδώ τώρα θα συνεχίσουμε πατώντας εδώ για να σφίξει, εκεί, εδώ δηλαδή, όχι στην τρύπα, εδώ, και θα πάμε μέχρι εδώ όπου θα κάνουμε εδώ το διπλό. Θα συνεχίσουμε, θα φτάσουμε εδώ, θα κάνουμε το μονό. Θα συνεχίσουμε διπλό, θα συνεχίσουμε μονό, θα συνεχίσουμε διπλό και τελειώσαμε. Οπότε, έτσι δημιουργούνται όλα τα σχήματα για τα κοράλια. Ό,τι θέλετε κάνετε. Εγώ θα συνεχίσω τώρα και θα το τελειώσω αυτό. Μόλις το τελειώσω αυτό, θα κάνουμε την κοραλομάνα. Εσείς λοιπόν με ό,τι υλικά έχετε, δεν με νοιάζει τι θα βάλετε, με ό,τι υλικά έχετε, και αν δεν έχετε έχουμε εμείς, είπαμε, θα μου κάνετε αρκετά κοράλια. Όχι πάνω από 4, γιατί δεν τα χωράει. Λοιπόν, πάμε να σας εξηγήσω όμως τι γίνεται εδώ. Το ένα κοράλι θα πρέπει να είναι αρκετά μακρύ να πιάνει μια απόσταση στην τσάντα μας. Τα άλλα 3 θα μου ρυθμίσετε. Το ακριανό κοράλι να φτάνει μέχρι πάνω, μην το ξεπεράσει, και τα άλλα να είναι λίγο πιο μικρά. Έτσι δηλαδή να καλύψουν ένα μέρος της τσάντας. Ωραία, λοιπόν, εγώ συνεχίζω. Τώρα εδώ το κοράλι μας θα το τελειώσω και θα σας το δείξω τελειωμένο για να πάμε μετά να κάνουμε την κοραλομάνα. Έτσι, εδώ, αυτή που θα βάλουμε από κάτω. Έτσι. Λοιπόν, το προχωράω εγώ, τώρα θα κάνω εδώ τα 2. Και να το κοράλι μας και έγινε και ζουμερό όσο έπρεπε, έτσι. Λοιπόν, εκεί τι κάνουμε, τώρα βάζουμε, είπαμε, καρφιτσούλες εδώ, καρφιτσούλες εδώ και βγάζουμε αυτές τις καρφιτσούλες, σηκώνουμε αυτό, κολλάμε εδώ, ωραία. Μετά βγάζουμε αυτές τις καρφιτσούλες, το γυρνάμε λιγάκι, κολλάμε αυτά, δηλαδή τμηματικά κολλάμε όλα. Βάζουμε ξανά τις καρφίτσες και τα αφήνουμε 10 λεπτά. Αυτό είναι. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ. Κόβουμε μόλις φτάνουμε κάτω. Και τώρα, αν είναι πολυπροπυλένιο, ξέρετε ότι εδώ το δένουμε και το κολλάμε. Αν είναι βαβακερό, το δένουμε και το στερεώνουμε από πίσω. Έτσι, λοιπόν. Ωραιότατα. Πάμε τώρα να κάνουμε τις κοραλομάνες μας και τελειώσαμε. Οπότε, μπορείτε αν θέλετε να κάνετε και εσείς την ίδια τσαντούλα. Λοιπόν, πάμε όμως να σας δείξω τι έχω κάνει εδώ. Γιατί είναι κάποια πραγματάκια που πρέπει να τα σκεφτούμε όλοι. Έχω μαζέψει το μαλλί γιατί έσκασα. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, εδώ υπήρχε μία γλώσσα η οποία είχε ξεκολλήσει από τη ζέστη. Τι έκανα λοιπόν εγώ. Έκοψα κομματάκια από τη γλωσσούλα, την ξεκόλλησα τελείως, έκοψα ένα κομμάτι τόσο και πήρα ανεξίτηλο μαρκαδόρο και έγραψα επάνω πύρο κάπα, που είναι πι ρο κάπα, έτσι, τα αρχικά του μαγαζιού, και handmade. Άνοιξα και 2 τρυπούλες εδώ και το έραψα για να φαίνεται έντονα, έτσι, γιατί η τσάντα είναι μεγάλη και ήθελα να φαίνεται έντονα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την κοραλομάνα. Λοιπόν, παίρνουμε το νηματάκι μας και κάνουμε 7 πόντους. Σφίγγουμε και κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 πόντους. Γυρίζουμε εδώ και κάνουμε 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Λοιπόν, πάμε από την άλλη μεριά τώρα. Αντίθετα και κάνουμε πάλι 1, 2 στην κάτω του μεριά, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα στον πρώτο πόντο και κάνουμε σε όλους τους πόντους και στους 12, γιατί έχουμε 12, κάνουμε από 2 μέσα στον κάθε ένα. 1, 2.
1, 2. Γύρω-γύρω λοιπόν θα μου κάνετε από 2 πόντους το καθένα και θα έχουμε 24, έτσι. Κάναμε 24. Άμα θέλουμε βάζουμε και ένα εδώ. Αν και είναι ελεύθερη δημιουργία αυτή. Λοιπόν, πάμε τώρα και κάνουμε από 3 στην κάθε τρυπούλα μέσα. Γύρω-γύρω, γιατί θέλουμε να γίνει έτσι χαλαρούλι, να ανοίξει. Βάζουμε από 3 στο καθένα μέσα, γύρω-γύρω θα μου το πάτε. Έτσι. Μέχρι να φτάσουμε και στον ποντοδείκτη θα μου βάλετε 3. Είναι το τελευταίος μας πόντος εκεί. Κοιτάξτε τι σχήμα πήρε μόλις κάναμε τα 3. Το βλέπετε? Πήρε το σχήμα της κοραλομάνας. Τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε λοιπόν την τελική σειρά. Εδώ είναι το τελευταίος πόντος που βάλαμε τα 3 μέσα. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο. Κάνουμε ένα βουβό για να μπορούμε να γυρίσουμε προς τα πίσω. Και τι κάνουμε τώρα? Μπαίνουμε, παίρνουμε, αντίθετα τώρα, πάμε προς τα δεξιά, έτσι. Και το κλείνουμε. Καβουράκι. Στο επόμενο. Μπαίνουμε, παίρνουμε και το κλείνουμε. Στο επόμενο. Μπαίνουμε, παίρνουμε, εδώ. Με το πολυπροπυλένιο έχετε υπόψη σας ότι είναι πιο δύσκολο, παιδιά, γιατί εγώ το δοκίμασα με άλλα νήματα. Μην προσπαθήσετε να κάνετε την κοραλομάνα με το πολυπροπυλένιο, είναι λίγο ζώρικο, έτσι. Λοιπόν, πάμε προς τα πίσω, τραβάμε και το πλέκουμε. Πάμε προς τα πίσω, τραβάμε και το πλέκουμε. Το βλέπετε, γίνεται ένα κομπάκι επάνω. Εκεί, τραβάμε και το πλέκουμε. Είναι λίγο σκληρό το νήμα. Έτσι λοιπόν θα μου συνεχίσετε σε όλους τους πόντους, με ό,τι εσείς το έχετε ξεκινήσει, θα μου κάνετε μια σειρά καβουράκια. Θα σας δείξω εγώ τώρα τα καβουράκια εδώ. Μας αρέσει αυτό να γίνει στο τέλος. Προσέξτε να δείτε, κοιτάξτε, πάμε να δούμε. Να το καβουράκι. Το βλέπετε πώς βγαίνει όταν είναι σε λεπτό νηματάκι? Να το καβουράκι μας. Έτσι. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο θα μου κάνετε τώρα με ό,τι έχετε ξεκινήσει το καβουράκι γύρω. Θα το κάνω κι εγώ. Βέβαια θα παιδευτώ λιγάκι γιατί σας είπα το πολυπροπυλένιο για την κοραλομάνα δεν ενδείκνυται. Ενδείκνυται πολύ όμορφο, βγαίνει, δεν το είχα δοκιμάσει, αλλά πολύ ωραίο βγαίνει για το κοράλι. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου και ανοίγω να τα δούμε και τα δύο έτοιμα. Λοιπόν, τελειώσαμε το καβουράκι μας. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνει η κοραλομάνα. Λοιπόν, θα κάνουμε 2 τέτοιες. Να, θα τις βάλουμε εδώ. Και μετά θα κάνουμε τα υπόλοιπα, έτσι, κοραλάκια μας, ό,τι χρώμα και με όποιο νήμα θέλετε. Τώρα, εάν δεν έχετε νήμα και θέλετε, έχουμε εμείς. Μπορούμε να σας το στείλουμε. Εάν σας έρθει μια έμπνευση, έτσι. Λοιπόν, τι θα κάνετε τώρα? Εγώ είπα χατήρια δεν χαλάω, γι' αυτό το κάναμε, έτσι, επειδή σας άρεσε πάρα πολύ. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, θα μου γράψετε και σχόλια γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να τα διαβάζω. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook, αυτά τα ξέρετε, έτσι. Για ό,τι χρειαστείτε, πλέξιμο, ράψιμο και έντοιμα.gr που το site μας, παραγγελίες ηλεκτρονικά ή τηλεφωνικά σε μένα και εμείς σας τα στείλουμε στην πόρτα σας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, να τη χρησιμοποιήσετε, καλό μας καλοκαίρι.